Hey guys, Super Gamers εδώ και σήμερα παίζουμε Pro Evolution Soccer 2015 και πάμε να αρχίσουμε και με έναν φίλο μας, τον Γιώργο. Όχι, βάλ Superstar. Δεν ξέρω αν ακούγεται. Superstar και Δεν ξέρω αν ακούγεται. ο ανεμιστήρας. Ο ανεμιστήρας έχει πολύ ζέστη. 5 λεπτά. Ρε αγόρι μου, είσαι χαζό. Κάτσε ρε. Α, εντάξει, άστα. Αγόρι μου, εντάξει. Τραυματισμοί όχι, βάλε ρε. Ρε αγόρι μου, άσε με. Θα σου τραυματίσω τον... Ποια ομάδα θα πάρεις? Δεν ξέρω, θα δω. Εγώ παίρνω μπάρτσα. Βασικά εσύ. Μπάρτσα. Πάλι. Πάλι. Καλά ρε. Πάλι. Μη μιλάς. Εσύ ήταν ρεάλ. Ναι. Επειδή είναι η δεύτερη καλύτερη ομάδα. Θα τραυματίσω τον... Αγόρι μου, θα παίξω όσο πιο καλά μπορώ. Πόσα λες να λήξει αυτό το μάτς? Ένα. Βάλε Ραλ να είναι δίπλα στην Μπάρτσα. Κάτσε την μπάρτσα. Άρα. Η μπάρτσα να είναι δίπλα στη ρεάλ. Ναι. Θα σε νικήσω, πάω στοίχημα. Χι. Τι λέω ρε, μπερδεύτηκα. Εμφάνιση θες να αλλάξει. Όχι, ράτε πατά έναρξη. Κολώνεις. Τι κάνω. Α, έτσι μπράβο. Εγώ έχω το 16 μηνός. Κι εγώ το 17. Ναι, Bitches. καλά. Ναι. Και γιατί παίζεις το 15. Μπερδεύτηκα πριν, απλώς επειδή έχω συνηθίσει να λέω χ για να φύγει, για να πατήσει η έναρξη και μπερδεύτηκα, είπα ακόμα ένα. Πες. Μη μου πεις. Θα σε νικήσω αγόρι μου, είμαι 100%. Δες. Ω, Μέση! Μέση κοιμάται όρθιος. Κάτω από τα πόδια. Ρε μη μιλάς. Αγόρι μου. Αγόρι μου. Ω, είδες τι έκανες. Ναι. Μόνο του το έκανε. Δεν φταίω εγώ. Αγόρι μου κάνει κι άλλο φάουλ. Άντε μην τα πάρω. Λίγο σε έσπρωξα μπρος. Ναι, αγόρι μου, εντάξει. Ναι. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Ο Ρονάλντο θα μας κλάσει ο Ρονάλντος. Τι, θα το πω κρούσω εγώ. Αγόρι μου. Πώς τα φάουλ τα κάνει, ρε. Ναι, τι είναι στο YouTube. Λες. Wow, σε τρόλαρα. Μπεντζεμά. Πού? Άμα την πιάσει, τυχερούλης είσαι. Πω, από τον Πικέ πήρα κεφαλιά. Ναι, πήρα. Δεν μιλάς. Ο Πικέ φταίς. Δεν μου πει να μου γκολ, πάρ' το! Γκολ! Πάτα στα. Άρα γκολάρα ήτανε. Πάρ' το γκολάκι, πάρ' το γκολάκι. Πάρ' το γκολάκι. Πάρ' το γκολάκι. Γκολάκι με... Ναι, αγόρι μου, εντάξει. Ούτε αυτόν δεν περνάς. Όχι ρε. Έλα, πάμε και για το δεύτερο. Wow. Πάτε Ρονάλντο. Άμα μπει από εδώ. Ναι, καλά, λάθος. Ναι, ρε, τι πρόβλημα έχεις, άντε μην έρθω και τώρα. Αν μπορείς να με περάσεις έστω και ένα παίχτη, σου δίνω όλο το μάτς. Ναι.
Δεν το θέλω, μπορείς να... Όχι ρε! Πω. Τώρα το βάλω, κάτσε. Αγόρι μου. Αγόρι μου, κορίτσι μου. Ω, τι χαζομάρα ήταν αυτό. Χαζομάρα, πασά. Αυτό. Μέσα, μπείτε μέσα. Όχι γκολ είναι. Άτιασα. Όχι, βγαίνει Μπουφόν. Ψαλιδάκι. Τι Μπουφόν. Κασίλιας. Μπουφόν. Κασίλιας. Κασίλιας. Έχει συνηθίσει στη Juventus. Όχι ρε. Μ' άρεσε να λέω Μπουφόν. Ποιος το όνομα του φίλου σ' αρέσει πιο πολύ? Μπουφόν. Εμένα Νόια. Και εμένα τι με νοιάζει. Όχι. Ρε, σήκω. Γκολ! Τι κάνει? Γκολ! Αυτό είναι για σένα, Γιώργο, για σένα. Ποιον? Εγώ αλλού είναι. Πόπο γκολάρα, γκολάρα, γκολάρα. Πόπο, give me to me on pop. Φέρε φάουλ, γι' αυτό. Μπαμ, bitch, γέλα. Ωραία μου, τι κάνεις? Ναι ρε. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται, άμα μου το γυρίσεις θα σου βάλω κι άλλο να δες το. Όχι ρε κολόφρονε. Τι χαίρε πω. Εγώ που σας πέρασα, σας έκανα τρύπες. Μπέιλ. Μπέιλ. Κάνει σέντρα. Κριστιάνο Ρονάλντο. Όχι, κάνει Κεφαλιά. πω, αγόρι μου είναι ό,τι να είναι. Α, δεν το έκανε. Μα δεν ακούμπησα. Πω! Τώρα είναι out. Ακούμπησες. Μπαμ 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 μπαμ. Τι κάνεις ρε, το φυλάω. Τι το φυλάς? Πω, φυλάω σκοπιά αγόρι μου, δεν το κατάλαβες. Ποτ! Από την Αγία Νάπα. Έλα εδώ ρε, έλα εδώ, έλα εδώ. Wow! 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 Αχ! Ωχ, γκολ έβαλες! Έχω φάουλ! Πώς έγινε, τι δεν το Σε είδα. έκανα τάχνη. Ναι, Ναι, δεν το το είδα. Ρονάλντο. Ντορονάλντο. Πώς το όρμησε. Δεν τσιμπορά. Δεύτερη είναι. Ο Μπέλ θα το κάνει. Μου άρεσε πολύ από τότε που έκανε το ευρωπαϊκό σουτάκι. Ποιο το? Άστα. Α, Πάτ. Όλα από εκεί τα θέλω. Πας κορίτσι μου, που πας κορίτσι μου, κορίτσι μου. Παρακαλώ, παρακαλώ. δεν τραυματίζονται. Τραυματίζονται, αλλά δεν με κάνεις και φοβερό φαουλάκι. Αχ, πού πάτησα πάνω στο κεφάλι του Πικέ. Ο Ρονάλντο, πω, χαχαχα. Αγόρι μου, Μέση, αγόρι μου. Αγόρι μου, Μέση, αγόρι μου. Τι έπαθε η μέση σου? Τι κάνετε ρε, θα μπερδευτείτε τα πόδια. Μέση. Τίποτα, μη μιλάς. Ω, Τίποτα, μην μιλάς. ω. Θα πάμε από την δεξιά. Τίποτα. Ω, στα κολλά μου πέρασες. Από εδώ Μπέιλ αξίζει ρε. Θα το κάνω καλλιτεχνικό τώρα.
Μπέιλ. Αλλά είναι ο δεύτερος τερματοφύλακας. Δεύτερος.